αναμένουμε ότι ο κόσμος ο οποίος θα χρησιμοποιήσει το AI σύντομα και συνεχίσει να βρει τον τρόπο να το χρησιμοποιεί, θα είναι σε καλύτερη θέση ανταγωνιστικά έναντι των υπολείπων. Άρα στο εγγύς μέλλον αυτό βλέπουμε. Υπάρχει έτσι ενδιαφέρον από την κοινωνία και συγκεκριμένα από την νεολαία για να στραφεί, θα λέγατε, προς την κατεύθυνση έτσι, των τεχνολογικών, των θετικών έτσι, σπουδών που είναι, όπως είπατε και εσείς, στο μέλλον? Πάντα υπήρχε ενδιαφέρον από την νεολαία να ασχοληθεί με πιο τεχνολογικά συγκεκριμένα θέματα. Θεωρώ ότι ναι, βλέποντας ότι το AI καταντά να είναι μια καθημερινότητα στη ζωή μας, θα αυξήσει το ενδιαφέρον από νέους να το σπουδάσουν, να το μάθουν, να το προωθήσουν στην οικονομία. Το θεωρώ βεβαιότητα. Ναι.